Γεια σας, είμαι ο Ζώης, σύμβουλος επικοινωνίας του Κέντρου Ξένων Γλωσσών Τζανέτος. Σήμερα θα ήθελα να μιλήσουμε λίγο για τα ταχύρυθμα προγράμματα ξένων γλωσσών και για το κατά πόσο είναι εφικτό για ένα σπουδαστή μέσα σε 8 μήνες, ξεκινώντας από το 0, να καταφέρει να πάρει την πιστοποίηση Β2 σε γλώσσες όπως Ιταλικά, Ισπανικά, Γαλλικά. Είναι εφικτό. Βεβαίως χρειάζονται και κάποιες προϋποθέσεις. Η βασική προϋπόθεση είναι η μελέτη που την βρίσκουμε μέσα από το κίνητρο που έχουμε για να ξεκινήσουμε την ξένη γλώσσα. Το κίνητρο θα μπορούσε να είναι η αυτοβελτίωση, μοριοδότηση για τον ΑΣΕΠ, ταξίδια, εράσμους, οτιδήποτε. Κατάλληλα προγράμματα σπουδών και έμπειροι καθηγητές. Καθηγητές που έχουν ξανακάνει αυτά τα προγράμματα στο παρελθόν αρκετές φορές και να γνωρίζουν κάθε λεπτομέρεια. Τέλος, αλληλεπίδραση μαθητή-καθηγητή. Αυτό το επιτυγχάνουμε μόνο σε ολιγομελή τμήματα. Σε τμήματα όπου ο μαθητής μπορεί να έχει κεντρικό ρόλο στο μάθημα. Εάν έχεις και εσύ στόχο να ξεκινήσεις μια ξένη γλώσσα σε ταχύρυθμο πρόγραμμα ενηλίκων, επικοινώνησε μαζί μας στο 210 33 04 535 ή στο info@janetos.eu.